βρήκα το βήμα. Όρεξε βίδο, χεροποδαριάστηκα. Κοίτα τι έπαθα. Φύγαν οι σόλες από τα παπούτσια. Πω. Βλέπω όλα τα καλά παιδιά είναι εδώ, Εδώ δεν είστε? Μπράβο. Καθίσατε απόψε παιδιά να διασκεδάσετε με την αφεντομουτσουνάρα μου. Μία καλησπέρα θερμοτάτη από εδώ μέχρι... και ξανά μέχρι... μέχρι εδώ. Έρε τι έχει να γίνει απόψε, θα χαλάσει ο κόσμος. Κέφι, χορός, τραγούδι και ελπίζω και μπόλικο φαΐ. Μη φύγει κανένας, έτσι. Μπράβο. Για να πάω να φωνάξω τα παιδιά μου τα κολλητήρια. Οπαλάκια. Πού είστε βρε εσείς? Εδώ είμαστε. Για βγείτε να μας δει όλος ο κόσμος. Εμπρός, μάρς. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1. Ο μεσαίος να αλλάξει βήμα, δεν έχω άλλο, πάψε. Ουοχ τυριρί. Γεια σου μπαμπάκο κάτουρλί, πάψε βρε. Άντρες, γυναίκες, πάψε βρε. Alt 1, 2. Alt. Βρε alt. Βρε αν δεν μιλήσω τη γαλλική δεν καταλαβαίνουνε. Όλος ο λόγος, προσοχή. Προσοχή λέω. Πάψα μωρέ. Μεταβολή. Ο μεσαίος κοιμήθηκε όρθιος αντάλογο. Κομπρίτη. Τι είναι μωρέ? Μεταβολή είπα παιδάκι μου. Μπράβο, γύρνα από. Προσοχή. Ανάπαυση. Βρε σηκωθείτε πάνω ρε τεμπέληδες. Σηκωθείτε πάνω ρε καρβέλιδες. Τι κάνετε ρε παιδάκια μου? Δεν είπες να κάνουμε ανάπαυση? Το είπα. Πέσαμε κάτω και αναπαυθήκαμε. Ωραία ανάπαυση. Θα πω στο γυμναστή στο σχολείο να κάνουμε έτσι την ανάπαυση. Σίγουρα πάνω θα λερώσει τα ρούχα σου. Βρε όταν λέμε ανάπαυση βγάζουμε το ένα πόδι εδώ και τ' άλλο εκεί. Και τ' άλλο στην Αμερική. Μπράβο. Τι γίνεται κολλητήρι μου? Πολύ καλά μπαμπά μου, είμαστε εδώ στα όμορφα Σέρας. Μπράβο κολλητήρι, ωραία τα λες. Και είμαστε έτοιμοι να διασκεδάσουμε τον κόσμο με μια ωραία παράσταση. Μπράβο. Η παράσταση μπαμπά μου, ναι, είναι μια παραγωγή του Λυκείου Ελληνίδος Σερών σε συνεργασία με το Δήμο για όλη την αγάπη του για σας και τους χρειάζεται ένα δυνατό... Ωραία μένε χειροκροτάνε, είμαι φίτμα, πάψε ρε. Για πες και εσύ ο μεσαίος τι παράσταση έχουμε? Απόψε έχουμε ωραία ραράτατσι. Ναι. Ραράτατσι ωραία. Ναι. Ωραία ραράτατσι. Ναι μωρέ. Ραράτατσι ωραία. Ναι. Ωραία ραράτατσι. Άι στην οργή φύγε από εδώ. Πες αγαπητοί μου φίλοι, αγαπητοί μου φίλοι, κυρίες, κυρίες, δεσποινίδες, παιδάκια, κουτσικάκια, μικρουλάκια, μπράβο, νεογέννητα, μπράβο, και αγέννητα. Άι φύγε από εδώ ρε. Έλα εδώ μωρό. Τι να πω μπαμπάκο? Για πες και εσύ ότι έχουμε μια ωραία παράσταση. Πού να τα πω όλα μπαμπάκο, μπερδεύω τη γλώσσα μου. Ό,τι θα σου λέω εγώ θα το λες και εσύ, εντάξει? Εντάξει. Αξιότιμοι κύριοι, Αξιπόλητη. τι ξυπόλητη ρε? Επειδή είμαστε εμείς ξυπόλητοι δεν σημαίνει ότι είναι και όλος ο κόσμος. Ο κόσμος φοράει παπούτσια. Έχουμε ωραία παράσταση. Έχουμε ωραία ραράτατσι. Καθίστε να διασκεδάσετε. Καθίστε να σκάσετε. Τι να σκάσουνε ρε? Να σκάσουνε από τα γέλια. Μπράβο. Μπράβο. Όχι, το μπράβο το λέω σε σένα. Όχι, το μπράβο το λέω σε σένα. Σε σένα μπούφο. Σε σένα φλούφλο. Ρε με κοροϊδεύει ρε. Το κοροϊδεύω ρε. Ρε θα φας καρπαζά. Θα φας κουλοτσά. Δεν υποφέρεσαι. Δεν υποφέρεσαι. Πάρτινα. Ωχ. Πω και μου στραμπούληξε τον αφαλό. Το ευχαριστήθηκε η καδρούλα μου. Πάψε, θα περάσω από εκεί να σου πω εγώ. Για περάστε γρήγορα μέσα παιδιά μου, για να ξεκινήσει και ωραία παράσταση.
Και σήμερα έχω να σας ανακοινώσω και ένα ευχάριστο. Τι ευχάριστο, πατέρα μου? Πήραμε, παιδιά μου, δάνειο από την τράπεζα και χωρίσαμε την παράγκα σε 3 ίσα δωμάτια. Α, αλήθεια, πατέρα μου? Ναι, παιδί μου. Σ' αρέσει κολλητήρι? Ναι, πολύ ωραία ιδέα, γιατί θα έχω κι εγώ το δικό μου δωμάτιο, θα μπορώ να διαβάζω κι εγώ μόνος μου τα μαθήματά μου. Μπράβο. Εσένα σ' αρέσει κοπρίτη? Εμένα μ' αρέσει, πατέρα. Ναι, εμένα μ' αρέσει πάρα πολύ. Γιατί σ' αρέσει? Άμα παίρνω κανένα καρπούζι να το τρώω μόνος μου. Αυτό είναι. Εγώ, μπαμπά μου, φοβάμαι να μείνω μόνος μου. Φοβάσαι, πουλάκι μου, να μείνεις μόνος σου? Φοβάμαι, μπαμπάκο. Να μην φοβάσαι. Μεγάλο παιδί είσαι. Τα αδέρφια σου δεν φοβούνται. Όχι, μπαμπάκο μου, φοβάμαι. Να μην φοβάσαι. Γιατί να μην φοβάται, ρε ματεράχαλε, εδώ φοβάσαι εσύ. Φοβάμαι εγώ που είμαι άντρας μεγάλος. Α, δεν φοβάσαι. Πού να φοβηθώ εγώ, βρε? Άμα δεν φοβόσουνα, γιατί κοιμάσαι αγκαλιά με τη μάνα μου, ρε? Άντε, περάστε γρήγορα μέσα, ρε. Μπράβο, Χατζηβάτη, σε άκουσα από μακριά να τραγουδάς και δεν στο κρύβω ότι με έβαλες και εμένα σε μεγάλα μεράκια. Να είστε καλά, Εφέντη Ταχύρ, να είστε καλά, Εφέντη μου. Τι να κάνω κι εγώ? Τραγουδάω να ξεχάσω τη φτώχεια μου και την κακομοιριά μου. Τι γίνεσαι, βρε αδερφέ, είσαι καλά? Τι να κάνω, Εφέντη μου? Από εδώ και από εκεί, τρέχω να βρω και καμιά δουλίτσα να ζήσω την οικογένειά μου. Μπράβο, Χατζηβάτη, σε χαίρομαι. Γιατί είσαι ένας καλός και τίμιος οικογενειάρχης, που πρώτα κοιτάς να ζεις η οικογένειά σου και μετά όλα τα άλλα. Να είστε καλά. Τι κάνετε, Εφέντη μου? Σας βλέπω κάπως ταραγμένο. Είναι να μην είμαι ταραγμένος, Χατζηβάτη. Γιατί συμβαίνει? Δεν έχεις μάθει ότι σήμερα είναι το μεγάλο γεγονός που γίνεται στο Σεράι? Τι γίνεται? Διοργανώνουμε μια μεγάλη γιορτή, ένα γλέντι. Γλέντι? Ναι. Τι λέτε, βλέπεις, γι' αυτό έχουμε ανάψει όλα τα φώτα στο Σεράι και περιμένουμε όλους τους καλεσμένους να έρθουν σιγά σιγά. Θα έρθει ο Χατζηβάτη, φοβερή μουσική. Μουσική, ναι, έχουμε μουσικούς και από την Άρτα. Τι λέτε, Φέντη μου? Ναι, τους καλύτερους. Ωραία θα είναι. Και μπορώ να έρθω κι εγώ να διασκεδάσω με την οικογένειά μου? Βέβαια, Χατζηβάτη, είσαι και εσύ καλεσμένος να φας, να πιείς και να χορέψεις. Θα έχουμε βέβαια και πολλά χορευτικά. Χορευτικά? Βέβαια. Χορούς από όλη την Ελλάδα. Τι λέτε, Φέντη μου, μιλάμε για μεγάλη γιορτή? Βέβαια. Θα έχουμε βέβαια έναν καταπληκτικό χοροδιδάσκαλο. Μη μου πείτε θα είναι ο Ασαρίδης? Βεβαίως. Αυτός είναι θαυμάσιος, Εφέντη μου. Δεν σου λέω εγώ, Χατζηβάτη? Τι λέτε, μπράβο. Αλλά σας βλέπω. Ναι, είμαι ταραγμένος γιατί τελευταία στιγμή αρρώστησε ο τραγουδιστής μας. Αρρώστησε ο τραγουδιστής? Ναι. Τι λέτε, και δεν έχουμε τραγουδιστή για τη γιορτή? Όχι, Χατζηβάτη. Είχαμε το σπουδαίο λαλάκι τραλαλάκι. Ο άνθρωπος με τη φράτζα? Ναι. Τι λέτε, Φέντη μου, και αρρώστησε? Ναι, Χατζηβάτη. Και τι θα κάνουμε? Εσύ που τραγουδάς πολύ ωραία, δεν έρχεσαι στο Σεράι να τραγουδήσεις? Τι λέτε, Φέντη μου, πού να τραγουδήσω εγώ? Μα σε άκουσα, τραγουδάς ωραία. Ναι, τραγουδάω, αλλά άμα βγω μπροστά σε κόσμο, κάτι παθαίνω και κάνω λια.
Τότε αφού γνωρίζεις πολύ κόσμο, να μου βρεις έναν καλλιτέχνη να τραγουδάει. Θέλουμε εκτός από παραδοσιακά να ακουστούν και κάποια σύγχρονα κομμάτια, έντεχνα. Θα σας βρω το Σάκη Ρουβά των Σερών. Μπράβο, έναν τέτοιον άνθρωπο θέλουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πήγαινε φέρτον να τον γνωρίσει και η Βεζιροπούλα. Μάλιστα θα τρέξω. Πήγαινε. Και πού είσαι? Τι είναι? Πάρε εδώ αυτά τα λεφτά. Πώς? Ναι, πάρε 2 λίρες. Όχι, εφέντη μου. Μα πάρτες. Δεν είναι ανάγκη. Έλα βρε Χατζαϊβάτη μου, χαλάς την καρδιά. Δεν θέλω, εφέντη μου, ντροπή να πάρω λεφτά. Άμα δεν τα θέλεις, να τα βάλω στην τσέπη. Όχι. Και σκιστεί η τσέπη από το μέσα έξω, θα τα πάρω. Θα σας φέρω τον καλύτερο. Πήγαινε λοιπόν να τον γνωρίσει και η Βεζιροπούλα. Μάλιστα. Αντίο Χατζαϊβάτη, στο καλό να πάτε. Ευχαριστώ πολύ. Στο καλό. Ευχαριστώ. Στο καλό χορευταρά μου. Στο καλό τερμπεντέρι μου. Να είσαι καλά. Στο καλό καραμπουζουκλίκ. Να σε πατήσουνε 10 ταλίκες. 3 στενοφόρα. Και ανθί με το Γιάρης. Να είσαι καλά. Πέτρα μη βρεθεί να σκοντάψετε. Σε ευχαριστώ βρε παιδί μου. Σκοτώθηκα. Όπου δίνω την ευχή μου, κατάρα πέφτει. Αχ, ποιον να βρω τώρα για τραγουδιστή? Ποιον να πάρω? Να πάρω τον Παύλου? Θα είναι στην Άρτα, δεν τραγουδάει. Να πάρω τον Βαλάντη? Δεν ξέρει όμως έντεχνα. Ή ξέρει. Ποιον να πάρω? Να πάρω τον Παναγιωτάκο? Ούτε. Ποιον λέτε βρε παιδιά να πάρω για τραγουδιστή? Ποιον? Τον Καραγκιόζη? Βέβαια. Φοβερή ιδέα. Βέβαια. Για να δω όμως. Θα είναι στην παράγκα το Καραγκιόζης. Για να χτυπήσω. Μα δεν βλέπω. Ποιος δεν τον Σιγά βρε. Ταράξου βρε Καραγκιόζη μου, ταράξου. Τι να ταραχθώ ρε. Με ταράξανε ύστερα. Τι έπαθες βρε. Πως είσαι έτσι βρε κόκκινος? Έφαγα βύσσινο. Ταράξου βρε Καραγκιόζη, τι έγινε? Κατοζάρι μου, τι έπαθες βρε? Γιατί κλαις βρε? Είναι άδικος ο κόσμος. Άδικος ο κόσμος? Ναι ρε Κατοζάρι. Σε δίρανε, αντί μ' αφήσανε? Τι έκανες βρε? Τι να σου πω ρε Κατοζάρι? Εδώ πως περπάταγα εδώ στο κεντρικό στις Σέρρες, ναι. Προχωράω, βλέπω σε μια μάντρα, ναι. Και κρεμόταν ένα σκηνάκι. Ένα σκηνάκι, είχε μια τριχιά παρατημένη κάπου. Και λοιπόν, λέω τώρα κρίμα αυτό το σκηνή εδώ, το τρώει ο ήλιος, η ζέστη, η βροχή, να το πάρω, να πλώνει αγλαία τα ρουχαλάκια για τα κολλητήρια. Πολύ καλά σκέφτηκες. Και όπως Καρατζάρι που το παίρνω το σκηνή, έρχεται ένας από πίσω. Τι κάνεις ρε παλιάνθρωπε εκεί? Έλα εδώ παλιοκλέφτη. Και να βλέπεις Καρατζάρι να βγαίνουν μανάβιδες, χασάπιδες. Βγήκε ο περιπτεράς απ' την άλλη. Και μου Καρατζάρι μου κοπανάει μία εδώ. Παναγία μου. Τι βαράς βρε? Να σου δείξω το παράδειγμα. Και έπρεπε να τη φάω εγώ. Κραχάτης Καρατζάρι και με ξυλοκοπήσανε. Δεν είδες τι έγινε? Για ένα κομμάτι σκηνή. Ναι ρε Καρατζάρι. Δεν μου λες. Καλά το τράβηξε στο σκηνή. Μήπως δεν ήταν και είχε τίποτα άλλο δεμένο από δίπλα? Α, έτσι όπως τράβαγα το σκηνή, ναι, ερχόταν από κοντά μια κατσίκα. Βρε πες ότι ήθελες να κλέψεις την κατσίκα. Το σκηνή ήθελα ρε Καλατζάρι, η κατσίκα ερχόταν παρέα. Λοιπόν Καραγκιόζη μου, άστα αυτά. Τι είναι? Βιάζομαι, καίγομαι. Καίγεσαι? Ναι, την πυροσβεστική. Όχι βρε. Θέλω Καραγκιόζη μου να βρω έναν καλό τραγουδιστή. Τραγουδιστή? Ναι. Να πάει στο Σαράι για να τραγουδήσει στη μεγάλη γιορτή στα γενέθλια της Βεζιροπούλας. Θέλεις έναν τραγουδιστή δηλαδή? Ναι. Και δεν μου λες, γιατί δεν παίρνεις εμένα? Ξέρεις εσύ να τραγουδάς βρε? Πώς δεν ξέρω? Δεν τραγουδούσα στη Σκάλα του Μιλάνου, όχι της παράγκας μου. Ήμουν απογιατζής και έπαθα. Άμα ξέρεις Καραγκιόζη να τραγουδάς, βεβαίως θα σε πάρω. Αλλά ξέρεις, εκεί θα έχουν διάφορα, θα πρέπει να τραγουδήσεις χασάπικα. Δεν θα τραγουδήσω, να τραγουδήσεις τσάμικα, καλαματιανά, σιρτά, ζωναράδικα, χασάπικα, μανάβικα, ζαχαροπλαστεία και σούπερ μάρκετ. Όχι βρε. Θέλεις Καραγκιόζη μου να πάω εσένα? Να μην πας. Ναι, αλλά πρέπει να έχεις και κατάλληλη φωνή. Φωνή έχω, δεν μ' ακούς που μιλάω τόση ώρα. Για κάνε όχι έτσι βρε σαγάιδαρος. Κάνε, όπως θα κάνω εγώ. Είδα να δω. Κάνε όχι έτσι βρε, πιο ψηλά. Κάνε πιο ψηλά.
Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Περίμενε. Τι, περίμενε. Πού πας? Εδώ καλά είμαι. Τι κάνεις εκεί? Ψηλά δεν μου πες. Κατέβα κάτω, έρχομαι. Αχ, όχι απάνω μου βρε. Με τσάκισες. Ξέρω εγώ ρε Χαρατζάρη. Ωραία. Πάμε για να σε γνωρίσει η Βεζιροπούλα και να αρχίσει το γλέντι. Θα φάμε. Βρε πώς δεν θα φας? Ξέρεις τι φαγητά Καραγιώζη μου? Θα έχει αστακούς με μαγιονέζα. Ψωμί θα έχει. Θα έχουνε φιλέτα. Ψωμί θα έχει. Θα έχουνε μοσχαράκια. Ψωμί θα έχει. Θα έχουνε αρνιά στη σούβλα. Ψωμί. Βρε ψωμί δεν θα έχει. Εγώ ψωμί θέλω Χαρατζάρη. Λοιπόν, έλα εδώ μαζί. Μην πάμε. Για περίμενε να χτυπήσω. Ναι, για χτύπα. Για να δούμε. Στραβωμάρα βρε χαμάλα ρε, ποιος πασαλίβει τις σκάλες με σαπουνάδες. Τι γίνεται κύριε Χατζιαβάτη? Σας προσκυνώ κύριε Χαλίλ. Ο Πεπόνιας ρε, βρε μη με λες Πεπόνια βρε ζών. Θέλουμε να δούμε τη Βεζιροπούλα, έχω φέρει τον τραγουδιστή. Βέβαια. Οχ και σκοτώθηκα εγώ. Βέβαια. Ο Πεπονάκης, αυτός θα μας φάει το φαΐ ρε. Πάψε βρε. Να έρχεται η Βεζιροπούλα. Καλώς τον κύριο Χατζαϊβάτη. Σας προσκυνώ δεσποινίσα εισέ. Χώμα γης γεφύρι να γινώ να με πατήσετε. Τι βλέπω, μου φέρετε ένα καλό σκυλάκι κατοικίδιο που ήθελα. Και σκύλο με πέρασε ρε. Όχι, δεν είναι σκύλος. Είναι ο τραγουδιστής, ο Καραγιώζης. Α, βέβαια. Για περάστε μπροστά. Μα κάνω πήγαδο θα ανοίξουμε. Καλέ. Τι είναι? Καλέ, είστε ξυπόλυτος. Φαίνεται πολύ Καλέ, τι νύχια είναι αυτά? Αυτά δεν είναι νύχια. Αυτά είναι αντίγραφα. Τα πρωτότυπα είναι στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Τι λέτε καλέ? Ναι, τα έχω για φρένα. Φρένα? Ναι, άμα κατεβαίνω τις κατηφόρες και φρενάρω απότομα. Καλέ, και δεν φοβάστε μην πατήσετε μια πρόκα? Τι να πατήσω πρόκα δεσποινής μου? Δεν βλέπετε κάτω? Το πόδι μου έχει πιάσει 10 πόντους πετσί. Μπράβο, είστε αστείος. Καλέ, τι χέρι είναι αυτό? Είδες χέρι? Σαν φουρνόξυλο είναι. Μπράβο, είστε και κωμικός. Ξέρετε να τραγουδάτε? Βεβαίως. Εγώ δεν ξέρω να τραγουδάω ξεσπινής. Είμαι ο μεγαλύτερος τραγουδιστής εδώ πέρα. Μπράβο. Μπορώ να ακούσω κάποιο τραγουδάκι σας, χωρίς να θέλω να αμφισβητήσω την ικανότητά σας? Βεβαίως. Θα σας τραγουδήσω ένα από τις τελευταίες μου επιτυχίες. Πώς λέγεται? Λέγεται η Φασουλάδα. Η Φασουλάδα? Ναι, είναι κινηστήσιμη, αρακοστιανή. Λοιπόν, ξεκινάω. Για να σας ακούσω. Φασουλάδα, αγάπη γλυκιά μου. Λαχταρώ να έρθεις μες στην κοιλιά μου. Απ' την ώρα που σε έχασα λιώνω, το όνομά σου φωνάζω με πόνο. Φασουλάδα, Φασουλάδα. Καλέ, τι είναι αυτό το μπρου και μπρου? Ανακατεύω τα φασόλια να μην κολλήσουνε. Καλέ, είστε υπέροχος. Ελάτε γρήγορα μέσα να ξεκινήσει η γιορτή. Ρε Μανούλα, αυτή έχει να γίνει, θα φάμε. Βεβαίως. Δεν μου λέτε τι φαΐ έχει? Δεν έχουμε μαγειρέψει ακόμα, αλλά έχουμε κάτι κεφτεδάκια. Πού είναι πολλά τα κεφτεδάκια? Καλέ, τα προχθεσινά και τα πέταξα. Πέταξε τα κεφτεδάκια? Ναι. Ο Σκουμπιδιάρης έχει περάσει? Όχι. Πάμε καλά μέσα να πάρουμε τα κεφτεδάκια γρήγορα. Για έλα από εδώ. Να φάω κουπαλάκια. Να, Μανούλα μου. Ωραίο. Έλα εδώ. Έλα εδώ εσύ. Τι δουλειά έχεις εσύ βρε καμπούρι μέσα στο σαράι? Α, τώρα κατάλαβα, μπήκες για να κλέψεις. Όχι εφέντη μου, εγώ μπήκα σιωπή. Πάρε δρόμο από εδώ. Ορίστε μας. Ακούσε εκεί μαζεύτηκα και η ζητιάνη. Δεν με κατάλαβε. Μπορεί πάστε να πάω από πίσω. Βρε, πάλι εδώ εσύ. Γιατί κύριε? Βρε, δεν έχεις καμία δουλειά μέσα στο σαράι. Σήκω και φύγε. Βρε, σήκω και φύγε αυτό που σου λέω εγώ. Μα εγώ σήκω και φύγε βρε. Ακούσε εκεί σήμερα. Βρε, δεν παίρνεις από λόγια. Κάτσε εδώ που σου λέω εγώ. Κάτσε εδώ που σου λέω εγώ. Βρε, εμένα χτυπάς. Κάτσε καλά γιατί θα φας φαλιάρα και θα πέσεις 10 μέτρα μακριά. Θα φας κουτουλιά και θα πίνεις καφέ στο νέο Πετρίτσι. Βρε, μένα μου κοροϊδεύεις, βρε. Να, και καψούλι καραμπινάτο. Ποιο είναι βαράς, ρε? Ποιο είναι βαράς, ρε? Εσένα βάρεσα, πάρτινα. Εμένα βάρεσες, πάρτινα.
να, να, τη στοιχεία μου. Άι στην οργή φεύγα από εδώ χάμω. Που είσαι ντερβέναγα, όχι Μανούλα μου να φύγω. Που είσαι ντερβέναγα, που οι από διαταγές η φέντια. Έλα γρήγορα εδώ. Από ό,τι βλέπω υπάρχει κάποιος ταραχοποιός που θέλει να διαλύσει τη γιορτή. Είναι ένας καμπούρης. Που ένα καμπούρι είναι, εξυπόλυτος. Άμα τον δεις, να τον πιάσεις και να τον σαπίσεις στο ξύλο. Μην τον αφήσεις να πλησιάσει μέσα. Πάμε γρήγορα μέσα ντερβέναγα και να προσέχεις. Αχ, Μανούλα μου, τι έπαθα. Αχ, Μανούλα, λίτσα μου. Μωρέ. Αμπούκλεισε και την πόρτα, Τζαναμπέτης, μάλιστα. Για βάστα να πάω μέσα, γιατί δεν γίνεται έτσι, ρε παιδάκι. Και έτσι λοιπόν ο Καραγκιόζης, αφού ουσιαστικά παρουσιάστηκε στη Βεσιροπούλα, θα είναι ο τραγουδιστής της απόψινης και ο πρωταγωνιστής της απόψινης βραδιάς. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με το όμορφο θέατρο σκιών και τους όμορφους χορούς. Βέβαια, πριν συνεχίσουμε, θα θέλαμε να αναφέρουμε κάτι που παραλείψαμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ του Λυκείου Ελληνίδων Σερών ως προς την περιφέρεια και του κ. Σπυρόπουλου που βρίσκεται μαζί μας εδώ για την πολύτιμη βοήθειά του για να υλοποιηθεί αυτή η όμορφη βραδιά. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πολύ και πάμε να συνεχίσουμε τον Καραγκιόζη μας και να δούμε λοιπόν θα τα καταφέρει να περάσει μέσα στο Σαράι του Πασά. Σου λένε Πάτρα Πειραιά, που είναι όλο φουγάρα και εσύ καημένη Ζάκυνθος. Εσύ καημένη Ζάκυνθος, με πόντο με ρεβάρα. Ρε καλώς το νιόνιο, γεια σου ψυχούλια μου Καραγκιόζο, ρε τι κάνεις μαμολό μου, καλά είμαι, καλά είμαι. Καλιάσαι. Καλά με. Σαν γραφομηχανή πάει το στόμα σου. Για πού το βάλες ρε νιόνιο? Για Καραγκιόζο, πάω να τραγουδήσω την Κατσινοπούλα. Πας να πάρεις την Κατσικούλα, ως και ωραία. Ωραία να τραγουδήσω τη Σερενάτα. Ωραία πάω για το γλέντι κατάλαβες. Πας για το γλέντι ρε νιόνιο. Ναι και ψυχή μου. Μπράβο. Και εδώ μου λες, ωραία θα έρθουνε κι άλλοι από τα Επτάνησα. Θα έρθουν φίλους από τα Επτάνησα. Ναι και ψυχούλια, παππούλα τα νησιά. Δεν μου λες νιόνιο, να έρθω κι εγώ μαζί σου γιατί δεν με αφήνουν να περάσω μέσα. Ωραία δεν πιστεύω να μου κάνεις καμία μπίπια, καμία τσιλιμπουρδία, άτι με σκύλε μοντρόκο. Όχι ρε νιόνιο. Έλια Καραγκιόζο, πάμε αντάμα. Ναι. Για πάμε. Ωραία να κρουταλάρω την πόρτα, ναι για χτύπα εκεί. Για να πάω να δω, καλώς. Καλωσορίσατε κύριε Διονύσιο, μποτζόρνο σινιόρε μποτζόρνο. Ήρθατε για να μας διασκεδάσετε με ωραία νησιώτικα τραγούδια. Ναι και ψυχούλια μου ήρθα, πολύ ωραία. Περάστε, περιμένουμε και τα όμορφα χορευτικά. Ναι και ψυχούλια μου να έρθω. Ωραία. Ωραία, πού είναι ο άτιμος ο Καραγκιόζο? Έλα ρε νιόνιο, έφυγε. Ναι και ψυχούλια μου, έλα πάμε, άντε πάμε. Ωραία, βάστα να πάω για την κουζίνα. Για να δω. Πάλι εδώ είσαι, ντερβέναγα. Σιγά. Πολύ ωραία, πέντε, σιγάρε, μη παράτρε, πάρε παρακάτω που καρακάλω. Πάρε σιγάρε, καημένε. Πολύ άντορε, μπεζεβέ. Πολύ αναχολιάζει στα αυγά. Ποιος σου πήραξε τα αυγά, ρε? Αχ, Μανούλα μου, μωρέ δεν θα καταφέρω να πω. Τι βλέπω, ρε?
Μωρενισιώτες έρχονται. Πάστα να πάω μέσα. Μπράβο ρε παιδιά, πάρε κάτω χορευταρίδες. Να πήγαινα και τα δικά μου παιδιά στο χορευτικό. Αλλά όλο για μπάλα και ποδόσφαιρο πάνε αυτά. Ωραία μανούλα μου, για βάστα. Στα τικρινό μας το χωριό που ο ήλιος δεν το πιάνει, επιρογιάννη στη Μαριό και η Μαριό το Γιάννη. Μουιτ, ζουμ, τριαλαρίλαρίλαριό. Περάκι στην παραπάνω γειτονιά στην παραπατή. Τι είναι αυτό? Τι ο Μετροπόντικας είναι? Κύριε, οδηγός, ρε, δεν ακούει. Καλέ, τίποτα. Ρε, ζητούνται εργάτες. Μισθός ικανοποιητικός και εργασία μπόλικια. Για βάστα να πάρω μια πέτρα, έσπασα το χεράκι μου. Ρε, μιλήσατε παρακαλώ, Παναγία μου. Πω, τι είναι αυτό? Κοίτα τι φτιάχνει ο Θεός να περνάει την ώρα του. Καλησπέρα. Μιλάει, είναι μεταγλωτισμένος. Χαίρετε, τι κάνετε, όλοι καλά? Βλάκα η μύτη μου. Μύτη είναι αυτό το πράγμα. Εγώ την πέρασα για τη νέα γέφυρα που θα κάνουν για το flyover. Βλέπω από κάτω έχεις παρκάρει το χέρι. Τι γίνεται? Με κοροϊδεύετε κύριε Καραγκιόζη που έχω μεγάλη μύτη? Σ' αγαπάω κύριε Μορφωνιέ και εγώ έχω μεγάλο χέρι. Για πού το έβαλες? Πάω. Παναθηναϊκός είναι. Πού πας λέω? Πάω για το Σαράι. Πας για το Γλέντι? Βέβαια. Σιγάρε, θα με δαγκώσεις. Και δεν μου λες, έρχομαι μαζί με φίλους μου από τη Μακεδονία. Θα χορέψετε? Βέβαια, κάτσετε καημένε με το κομπρεσέρ να έρθω μαζί σου. Γιατί εγώ είμαι τραγουδιστής εκεί. Τραγουδιστής, ναι. Αλήθεια, βέβαια. Μάλιστα, να πάμε παρέα τότε. Για πάμε παρέα. Για χτύπα την πόρτα. Τώρα δεν θα φύγω. Έχω εδώ πέρα το κεφάλι, δεν με βλέπει κανένας. Να χτυπήσω, ναι. Την πόρτα, όχι το κεφάλι στον τοίχο. Χτύπατε, μάλιστα. Αχ, μανούλα μου. Για να δω. Αλλάχθη στοιχεία μου. Τι έπαθε? Φοβήθηκε επειδή είσαι ομορφόπεδο. Πάμε γρήγορα μέσα. Το μπαλάκια. Βάστα να πάω εδώ γρήγορα στην κουζίνα. Βρε, φύγε από εδώ, καμπούρι. Σιγά, δεν είμαι αμπούρι. Φύγε, βρε, σιγά, βρε, καημένε. Ακούσε εκεί. Ορίστε μας. Για βάστα γρήγορα να πάω μέσα. Όχι μανούλα μου. Για να κλειστώ στην παράγκα γρήγορα. Αχ, μανούλα μου, τι πάθαμε. Τι βλέπω? Μακεδόνες έρχονται. Γρήγορα να βγουν και αυτοί που μας πιάσει καμιά βροχή.
Μπράβο Μπαρμπούλη μου. Μπράβο Βαλάντη. Ωραία του είπες. Άι και σαν να θα πάμε στην Άρτα θα σου κεράσω 2 κιλά προβατίνα. Άι μανούλα. Μπράβο Μπαρμπούλη μου. Τι έγινε. Τι έγινε παιδάκι μου Καραγιός. Ήρθε εδώ ο Βασίλης και μας έπιασε η βροχή. Κατάλαβες τι έγινε. Άι του κυρατάκι του νηπιά σου θα τον εστουμπολογήσω. Πού το βάλες Μπαρμπούλη μου. Πάω μα θες του Σαριουλόι να χορέψουμε τύπου της δημοτικά να του φτιάρουμε γυροβουλιά να χορέψουμε την καρακούνα. Αλήθεια Μπάρμπα μου. Μουλάρι μρε, απ' τη μέση και πάνω. Ελακτά, πάμε Μπαρμπούλη μου. Να βροντολογήσω του Σαριουλόι, βροντολόγα Μπάρμπα. Άι που είστε ρε. Ρουβουλάτε τον κατέρουφο μην ανέβω πάνω και δεν αφήσω τίποτα. Ωχ μανούλα μη έρχεται. Καλώς τον Βλαχογιώργο, πέρασε γρήγορα μέσα για να χορέψει ο κόσμος στα δημοτικά. Ναι παιδάκι μου να περάσω μέσα, έλα γρήγορα λοιπόν. Έφυγε, η άλλα κουντάκα, έλα Μπάρμπα γιατί εγώ είμαι τραγουδιστής. Θα τραγουδιέσεις πουλάκι μου, ναι Μπαρμπούλη μου. Η άλλα σήμα, έλα κουντά μου, παγλάκια τώρα δεν φοβάμαι τίποτα. Βάστα να πάω στην κουζίνα, βρε, φελικιάκα, πιάστο ένα γρήγορα, όχι, παμ, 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 τιριριριμ, παμ, παμ, παραπαραμπιμ, παμ, παμ, παραπαμ, παμ, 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 παραπαραμπιμ, παμ, παμ, παραπαραμπιμ, παμ, παμ, παραπαμ, παμ, παμ, παμ. Που η ώρα μπουζουκοκέφαλο, που παραπιμ, παραπομ. Τώρα θα σε δαγκώσω, θα έχεις να κάνεις 2 μήνες. Βάει. Στην οργή. Για τραγουδιστή με πήρανε ρε παιδιά και όλο έξω με πετάνε. Τι βλέπω, άλλοι έρχονται. Βάστα να πάω γρήγορα μέσα.